Όταν έγινε η πτώση του Εωσφόρου, δεν πειράχθηκαν μόνο τα δικά μας συστήματα, παρασύρθηκαν και άλλες σφαίρες, οι οποίες άλλες σφαίρες είχαν και κάποιους κύριους αυτοί. Όταν γίνεται η αποστασία η μεγάλη με τον Δία, που στρέφεται ο Ιαπετός ως αποστάτης εναντίον του Διός, των δυνάμεων Διός, κρόνια τέκνα, και οι δύο, και ο Δίας και ο Ιαπετός, πρέπει να γνωρίζετε ότι οι λέξεις Ιαπετός με την αριθμοσοφία βγαίνει ο αριθμός 666. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι δυνάμεις Διός του φωτός, οι Ολύμποι, νικά τον Ιαπετό και τις δυνάμεις τις Ιαπετικές και τους κλείνει στα Τάρταρα ο Δίας. Τα Τάρταρα είναι ένας χώρος κάπου στον Ειρηνικό, όπου σχετίζεται και με το τρίγωνο των Βερμούδων από τον Ατλαντικό. Yeah. Το τρίγωνο των Βερμούδων και στον Ειρηνικό υπάρχει σχέσεις εσωτερική από κάτω. Λοιπόν, εγκλωβίζεται εκεί. Βλέπουμε ότι τα παιδιά, 3 παιδιά του Ιαπετού πάνε με τις δυνάμεις του Δία. Ναι. Ο Προμηθέας, ο Επιμηθέας και ο Άτλας. Παίρνουν το μέρος του Δία εναντίον του πατέρα τους. Διότι εκείνος ήταν τελείως η άργηση και ο αποστάτης, ο Ιαπετός. Νικάει ο Δίας και τους εγκλωβίζει και λέει στην Αποκάλυψη, ο διάβολος που ήταν φυλακισμένος για 1000 χρόνια θα ανοίξει και θα ξαναβγεί στην επιφάνεια. Το δένουμε αυτό με τα τελικά γεγονότα που πρόκειται να συμβούν. Πάμε τώρα σε μια άλλη ομάδα έκπτωτων, οι οποίοι είναι ο δορυφόρος, που λέγεται δορυφόρος, ενώ είναι σκάφος σελήνη, και πίσω από τη σελήνη μια δεύτερη σελήνη, τα οποία είναι σκάφη που μεταφέρουν πληθυσμό εκατομμυρίων. Τα δικά τους μέρη έπαθαν συρρίκνωση, οι δικοί τους πλανήτες, και μπήκαν σε σκάφη πλανητικού χαρακτήρος, σκάφη με τους πληθυσμούς τους, και μπήκαν κατά την εποχή που υπήρχε διαμάχη Δίας Ιαπετός. Τότε φτάνουν αυτοί, μόλις νικά ο Δίας, και ζητούν άδεια να κατεβάσουν μερικό πληθυσμό. Μέσα στα αυτά τα δύο σκάφη, στο πρώτο άρχον είναι ο γνωστός Γιαχβέ Ασμοντάι, 2 Γιαχβέ Ασμοντάι. Στην πίσω σελήνη, τη δεύτερη, είναι ο Μέτατρον και Ταμίλ. Η πρώτη σελήνη λέγεται Λεβάνια, η δεύτερη σελήνη από πίσω σκάφος λέγεται Λίλιθ, η οποία Λίλιθ είναι γνωστή ότι είναι θεά του σκότους. Αυτή λοιπόν είναι η δεύτερη ομάδα. Η τρίτη ομάδα είναι ο Όφης, που έχουν βρεθεί εδώ κάτω πριν γίνουν αυτά που είπαμε τα προηγούμενα. Ο Όφης έχει υποπέσει με την πτώση του Εωσφόρου, έχει ακολουθήσει ο Όφης και από τον αστερισμό του Δράκοντος σκάφη και όντα, πριν δημιουργηθεί ακόμα ο άνθρωπος στον πλανήτη Γη. Τα γεγονότα του Ιαπετού ανάγονται γύρω στο 50.000 π.Χ. Το γεγονός μετά του Γιαχβέ ανάγεται γύρω στο 10.000 π.Χ. Κατεβάζουν μερικό πληθυσμό με άδεια του Δία. Ο πληθυσμός αυτός κατέβηκε στην Ατλαντίδα, εμοίησαν τους Άτλαντες στην τεχνολογία τη δική τους. Η εντολή του Γιαχβέ ήταν να μην έρθουν σε επαφή οι δικοί του με γυναίκες Ατλάντων. Οι Άτλαντες αυτοί οι φίλοι ήταν Έλληνες, διότι δεν είναι ο Άτλας που σας είπα ο Τιτάνας, είναι ο Άτλας ένας από τους 10 γιους του Ποσειδώνα. Κατάλαβα. Και πήρε την ονομασία από αυτόν Ατλαντίδα. Τους μαθαίνουν την τεχνολογία αυτά, πειράζεται ο ζηλότυπος Θεός
Ιαχβέ και δημιουργεί από τη σελήνη παλμικά κύματα προς την γη στο σημείο εκείνο και γίνονται οι διάφορες ανακατατάξεις σεισμικές που αλλάζει το έδαφος, βουλιάζει η Μεσόγειος, βγαίνει από πάνω τα νησιά. Μη σας τα λέω, τα έχω στο κόκκινο βιβλίο αυτά. Εκεί λοιπόν όσοι είχαν βγει πριν την καταστροφή της Ατλαντίδος και περάσανε στο Μαρόκο, ταξίδεψαν στις χιλιετίες αυτές προς την Αίγυπτο. Εκεί αυτοί που ήταν μέσα στους Αιγύπτιους, στα Αιγυπτιακά ελληνικά φύλλα του Αίγυπτου και απέναντι του Δαναού, αυτοί εκεί συναντούν του Αβραάμ που έρχονται από τη Χαναάν, αυτοί συναντούν τους Εβραίους εκεί και τους λένε ότι είσαστε εκλεκτός λαός του Θεού και οι άλλοι ξυπόλοιτοι άνθρωποι, πεινασμένοι, πονεμένοι. Να σου πει κάποιος ότι είσαι και από το Θεό, τους μειούν σε κόλπα πώς να υλοποιούν χρυσό, τους μαθαίνουν τεχνολογίες για όπλα, δηλητήρια και πράγματα και τους αφήνουν μετά ελεύθερους να φάνε τα εσωτερικά των Ελλήνων της Αιγύπτου και στη συνέχεια τα γνωστά που ξέρετε. Ναι. Παναγιώτη. Όλα αυτά όμως είναι κατόπιν πρώτα της πτώσεως του Εωσφόρου με τα αγγελικά του τάγματα. Καθώς έπεφτε ο Εωσφόρος, παρέσυρε πολλά άλλα είδη από το δικό μας ηλιακό σύστημα και γαλαξία σε αυτό το χώρο και όχι μόνο εδώ και σε άλλους πλανήτες.